Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά με τα σχόλιά σας, με τις εγγραφές σας, με τα like σας. Μου δίνετε μεγάλη χαρά και δύναμη να συνεχίζω να βρίσκομαι εδώ κοντά σας καθημερινά και μάλιστα και πολλές φορές τη μέρα. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και φυσικά στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο και σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Η αλλαγή που περιμένεις στη ζωή σου έρχεται. Και φυσικά το σίγουρο είναι ότι ξεκινάμε με πάρα πολύ θετική διάθεση, γιατί σίγουρα δεν περιμένετε μία αρνητική αλλαγή. Επίσης να πω ότι σήμερα έχω βάλει τις χιονονυφάδες εδώ, αυτές τις υπέροχες, υπέρλαμπρες, γιατί αφιερώνω το σημερινό μας βίντεο σε όλα τα κορίτσια μου και τα αγόρια μου από τη Μακεδονία και όσες περιοχές έχει χιονίσει. Πώς. Εντάξει, το χιόνι δημιουργεί, είναι όμορφο, έτσι, είναι πολύ όμορφο, αλλά δημιουργεί και πολλά προβλήματα. Οπότε, ίσως να είστε αποκλεισμένες ή αποκλεισμένοι μέσα στα σπίτια σας και να παρακολουθείτε, αν έχετε ρεύμα, να παρακολουθείτε το βίντεο. Θα περιμένω τα σχόλιά σας. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Επιλέγετε λευκή χιονονυφάδα, χρυσή, μπορντό. Και ξεκινάμε αμέσως φυσικά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια είναι αυτή η αλλαγή που περιμένεις στη ζωή σου και έρχεται. Wow! Αυτή την αλλαγή περιμένεις? Βασιλιάς Κουπά. Εντάξει. Νομίζω ότι αυτή είναι μία αλλαγή η οποία πραγματικά αξίζει τον κόπο. Λοιπόν, Βασιλιάς Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Σκορπιού. Πέρα όμως από τα ζώδια, καταρχάς μου αρέσει πάρα πολύ η απεικόνηση. Γιατί, θα σας το δείξω να καταλάβετε. Λοιπόν, μ' αρέσει γιατί εδώ υπάρχει και η απεικόνιση του Άσου Κούπα. Καταπληκτικό. Και από κάτω, ρε παιδιά, υπάρχει το 10 κούπα. Τι γίνεται εδώ? Χαμός. Χαμός με εσάς. Κάτι που έχει να κάνει με την αγάπη πάντως. Ξεκάθαρα τα πράγματα. Ή με σχέσεις, έτσι, γενικότερα. Τώρα, μπορεί εδώ να είστε εσείς. Μπορεί να είναι κάποιος άνθρωπος που σας ενδιαφέρει, που τον αγαπάτε ή την αγαπάτε για τους κυρίους της παρέας μας. Ή μπορεί να δηλώνει κατάσταση. Ότι δηλαδή σας απασχολούν θέματα που έχουν να κάνουν με σχέσεις. Παρόλα αυτά, επειδή έχουμε βασιλιά, καταφέρνετε πάρα πολύ καλά να διαχειριστείτε ό,τι κι αν είναι, γιατί υπάρχει ωριμότητα. Άρα λοιπόν, μια χαρά καταφέρνετε να διαχειριστείτε όποιο θέμα προκύπτει στα αισθηματικά σας. Και επίσης η κάρτα δηλώνει την όριμη αγάπη, την αληθινή αγάπη. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Για να δούμε τι θα γίνει, θα έρθει αυτή η αλλαγή.
Μάλιστα, πάρα πολύ έντονο το στοιχείο αυτό, παιδιά, στο άνοιγμά σας είναι φοβερό, λες και κάνω προσωπικό σε κάποιον από εσάς είναι. Πραγματικά όμως έχουμε το 6 σπαθί. Το 6 σπαθί είναι το καλύτερο σπαθί που έχουμε, γιατί φέρνει αρμονία, φέρνει ισορροπίες, φέρνει ηρεμία, γαληνεύει το μυαλό μας, μπαίνουν όλα σε μια σειρά, πολύ καλύτερη, δηλαδή αυτό το χάος του μυαλού αποκαθίσταται, μπαίνουν όλα σε σειρά. Και φυσικά αντίστοιχα και για τις σχέσεις δηλώνει ότι μετά από μία ίσως τρικυμία γαληνεύουν τα πράγματα. Για να δούμε. Και 4 κούπα. Μη μου πείτε τώρα ότι είστε ερωτευμένες ή ερωτευμένοι με κάποιον άνθρωπο και όχι απλά ερωτευμένες και ερωτευμένοι. Εδώ έχουμε αγάπη, έτσι. Το είπαμε αυτό. Με κάποιον άνθρωπο ο οποίος είναι απολύτως αδιάφορος προς το συναίσθημά σας. Γιατί εκεί είναι δύσκολα τα πράγματα, έτσι. Για πάμε να δούμε όμως, για πάμε να δούμε. Για να κρατήσουμε εδώ αυτόν τον βασιλιά, να τον κρατήσουμε, γιατί μπορεί να μας φέρει θετική ενέργεια και να είναι όλα καλά. Παιδιά, εντάξει, πιθανότατα βέβαια, έτσι, ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει να είναι εγκλωβισμένος σε μια κατάσταση πάρα πολύ δύσκολη. Αχα, άσος μπαστούνι, παρόλα αυτά, εδώ έχουμε ερωτική συνέβρεση, παιδιά μου. Ερωτική συνέβρεση, οκ. Wow, τι λες τώρα. Εντάξει, λοιπόν, το άνοιγμά σας απλά δεν υπάρχει. Απλά. Έχουμε ανοίξει τόσες πολλές κούπες, παιδιά. Δηλαδή, δεν είναι μόνο από τη δική σας την πλευρά το συναίσθημα. Αυτό θέλω να ξέρετε. Είναι και από την άλλη πλευρά, είναι πραγματικό και από την άλλη πλευρά. Θεωρεί ότι είστε το απόλυτο ζευγάρι, το ταιριαστό ζευγάρι. Και αυτό βέβαια όμως βρίσκει εμπόδια. Κάπου είναι εγκλωβισμένος αυτός ο άνθρωπος και δεν μπορεί, δεν ανοίγει ο δρόμος προς εσάς. Τώρα είναι σε γάμο, σας χωρίζει μεγάλη απόσταση. Δεν ξέρω γιατί δεν έχω ενδείξεις. Βασίλισσα μπαστούνι, να το και το πάθος ξανά μανά ήρθε εδώ. Όλα φωτιά, παιδιά. Φυσικά εδώ μπορεί να δηλώνει ότι υπάρχει και μια γυναίκα ανάμεσά σας. Και η γυναίκα δεν είναι πάντοτε απαραίτητο να είναι στο ερωτικό κομμάτι, γιατί πολλές φορές, μια και ζούμε στην Ελλάδα, επεμβαίνουν γονείς, γενικά υπάρχει μια επέμβαση. Λοιπόν, εδώ έχω μια ένδειξη πάντως του τι μπορεί να αφορά στα εμπόδια που υπάρχουν ανάμεσά σας. Μπορεί να είστε το τρίτο πρόσωπο ή ο άνθρωπος αυτός να είναι το τρίτο πρόσωπο. Μπορεί να σας χωρίζει μεγάλη απόσταση, ακόμα και στο εξωτερικό δηλαδή, καθώς επίσης υπάρχει περίπτωση ο άνθρωπος αυτός να είναι, πώς να το πω τώρα αυτό, πώς να το πω όμορφα, να είναι κάπως επιπόλαιος, ρε παιδιά, να κοιτάζει και γύρω-γύρω. Για να δούμε. 3 κούπα, δεύτερο τριάρι στο άνοιγμά σας. Άρα θεωρώ ότι προφανώς υπάρχει τρίτο πρόσωπο στη σχέση. Μάλιστα. Τώρα, τι θα γίνει παρακάτω, θα το δούμε εδώ. Η αλλαγή δεν έρχεται έτσι όπως πιθανότατα τη θέλετε, γιατί φαντάζομαι ότι με αυτήν την αγάπη και με αντίστοιχη βέβαια και αγάπη και πάθος από την άλλη πλευρά, δεν έχω όμως ένδειξη ότι θα γίνει η μεγάλη αλλαγή. Θα το δούμε όμως, θα το δούμε. Πάντως, εάν δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, η μεγάλη αλλαγή είναι ότι θα έχετε επικοινωνία και επαφή και μάλιστα πολύ σύντομα
Και θα βρεθείτε και ερωτικά. Για να δούμε. Εδώ με τη Βασίλισσα Μπαστούνη έχουμε και το ζώδιο του Κρυού. 2 ζώδια έχουμε μέχρι στιγμής, έτσι. Όχι, είναι πολλές. Για να δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, έχουμε πάρα πολύ θετικές εξελίξεις, παιδιά. Αυτό είναι καταπληκτικό και πάρα πολύ ωραίο. Οκ. Λοιπόν, θα το αφήσουμε εκεί βέβαια. Δηλαδή, όταν έχουμε ένα άνοιγμα που έχουμε πολλά εμπόδια, ο καθένας, η καθεμία από εσάς που παρακολουθείτε, έχει το δικό του εμπόδιο στη συγκεκριμένη σχέση, έτσι. Λοιπόν, άρα, να ξέρετε ότι η αλλαγή είναι η επανεμφάνιση αυτού του ανθρώπου στη ζωή σας. Έχουμε εδώ και το ζώδιο των Ιχθύων με τον Ιππότη Κούπα. Και βέβαια, ο Ιππότης Κούπα ακόμη μία φορά μας επιβεβαιώνει ότι θα βρεθείτε με αυτόν τον άνθρωπο. Έτσι, δεν είναι μόνο δηλαδή ότι θα υπάρξει μία επικοινωνία μεταξύ σας, θα βρεθείτε κιόλας. Τώρα, και αυτή η κάρτα είναι πολύ σημαντική, γιατί κοιτάξτε τώρα πώς σηκώνει το σπαθί του και αντιμετωπίζει τους δράκους του, εδώ στην συγκεκριμένη ταρό. Και αυτό λοιπόν είναι κάτι πολύ σημαντικό. Θα βρεθεί ο τρόπος να ξεπεράσει κάποιες φοβίες που έχει αυτός ο άνθρωπος και θα κάνει τη μεγάλη κίνηση να σας επαναπροσεγγίσει και να έρθει κοντά σας. Και γιατί όχι, ακόμα και ερωτική εξομολόγηση, παιδιά, μπορεί να σημαίνει ο Ιππότης Κούπα. Είπαμε, έτσι, η μεγάλη αλλαγή για εσάς είναι ότι θα έρθει στη ζωή σας προφανώς αυτός ή αυτή που αγαπάτε, με όλα τα εμπόδια βεβαίως και τα προβλήματα που ήδη γνωρίζετε, αλλά δεν ξέρουμε παρακάτω τι θα γίνει. Μπορεί, έτσι, αυτό όλο το σκηνικό να αλλάξει σε κάποια μελλοντική στιγμή. Προς το παρόν κρατάτε αυτά τα θετικά, είστε σούπερ, να περάσετε τέλεια και μια άλλη φορά θα δούμε περαιτέρω εξέλιξη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τη μεγάλη αλλαγή που έρχεται στη ζωή σου. Πέντε πεντάκτηνα, κάρτα βάσης δική σας καρτούλα, η οποία μας δηλώνει τα εξής. Αν αναφέρεται σε σχέση, η κάρτα μιλά για σχέσεις τις οποίες απορρίπτει το κατεστημένο. Με ό,τι και αν σημαίνει αυτό, έτσι. Παράλληλες σχέσεις, σχέσεις με πολύ μεγάλη διαφορά ηλικίας, με πολύ μεγάλη διαφορά... με πολύ μεγάλες διαφορές. Λοιπόν, επίσης, αν δεν αναφέρεται σε κάτι τέτοιο, έχει να κάνει με απόρριψη. Δηλαδή, μπορεί να νιώθετε ότι σας έχει απορρίψει κάποιος άνθρωπος ο οποίος σας ενδιαφέρει. Και παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα για να δείτε μήπως τυχόν και κάτι αλλάξει. Ακόμη, μπορεί η κάρτα να δηλώνει ότι χωρίς να υπάρχει και κανένας αντικειμενικός λόγος, αισθάνεστε πολύ έντονο στρες, άγχος, πολύ έντονο, ταραχή.
Αυτό πρέπει να το ρυθμίσετε, να το ισορροπήσετε με όποιον τρόπο εσείς μπορείτε καλύτερα. Δεν μπορώ να ξέρω για τον καθέναν σας τι λειτουργεί, γιατί βέβαια είναι μια αρνητική κατάσταση και βλέπουμε τι γίνεται τελευταία, πόσα αυτοάνοσα έχουμε κλπ. Τα οποία φυσικά εννοείται τα πάντα ξεκινούν από μέσα μας και από την ψυχολογία μας. Άρα πρέπει, αν ισχύει το στρες, να βρείτε τον τρόπο να προστατέψετε τον εαυτό σας. 3 κούπα. Εδώ λοιπόν είναι πολύ πιθανό να έχετε πολύ έντονο και βαθύ συναίσθημα για κάποιον άνθρωπο που ίσως όμως έτσι είναι σε σχέση. Και Βασίλισσα κούπα, ναι, επιβεβαιώνεται, εδώ έχουμε το ζώδιο του καρκίνου, επιβεβαιώνεται αυτό που σας είπα εδώ, για την, έτσι, ότι αγαπάτε πάρα πολύ ρε παιδιά, αγαπάτε πάρα πολύ και βαθιά και αληθινά και η αγάπη στο απόγειό της. Για να δούμε όμως τι θα δούμε αναφορικά με την αλλαγή. Μάλιστα εδώ έχετε να περιμένετε εκπλήξεις. Οκ. Λοιπόν, θα σας πω περισσότερα σε λίγο. Βασίλισσα μπαστούνι, παιδιά, πολύ γρήγορες εξελίξεις έχετε. Εξελίξεις, κάτι χαμός θα γίνει. Οι αλλαγές έρχονται, θέλετε, δεν θέλετε. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια Βασίλισσα σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Εδώ έχουμε ένα 10 μπαστούνι, μάλιστα. Κόσμος. Και 5 κούπα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, που πραγματικά σας ταιριάζει αυτό το άνοιγμα, που έχετε αγάπη πραγματική για κάποιον άνθρωπο που για τους όποιους λόγους ο καθένας σας δεν μπορείτε να είστε μαζί, να ξέρετε ότι αντίστοιχα, παρόλο που δεν μας δηλώνετε ξεκάθαρα, αλλά μας δηλώνετε λίγο πλάγια, υπάρχει πολύ έντονο συναίσθημα και από την άλλη πλευρά, δεν αποδέχεται το ότι δεν είστε μαζί, οπωσδήποτε, παιδιά, κάτι θα μάθετε, μπορεί να συναντηθείτε, οτιδήποτε. Υπάρχει πολύ έντονο εδώ αυτό το στοιχείο. Έχουμε τη Βασίλισσα μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, και τη Βασίλισσα σπαθί, είπαμε, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Βλέπω εδώ ότι ο άνθρωπος αυτός έχει πολλά βάρη. Κουβαλάει ένα πολύ βαρύ φορτίο, νιώθει κόπωση, εξάντληση, σαν να ανεβαίνει ένα βουνό το οποίο δεν τελειώνει ποτέ. Παρόλα αυτά, πιστεύει και θα το κάνει κιόλας, να επιδιώξει μία συνάντηση μαζί σας. Τη θεωρώ δεδομένη τη συνάντηση. Είστε το όνειρο ζωής που έχει αυτός ο άνθρωπος. Το να είστε μαζί δηλαδή. Όνειρο ζωής, πραγματικά. Δεν μπορεί να αποδεχτεί το ότι δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή. Είναι κάτι το οποίο τον ή την ενοχλεί απεριόριστα, νιώθει θλίψη, μπορεί και κατάθλιψη, σκέφτεται συνέχεια μέσα στο μυαλό του ή στο μυαλό της, τριγυρίζει συνέχεια όλα, κάθε μία λεπτομέρεια οτιδήποτε έχετε ζήσει μαζί. Και υπάρχει εστίαση εκεί, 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 εκεί. Λοιπόν, η αλλαγή προφανώς είναι η συνάντηση, η επικοινωνία επίσης. Σίγουρα έχετε να περιμένετε επικοινωνία, γιατί εδώ το 8 μπαστούνι είναι μία από τις κάρτες που συνδέονται λόγω της ταχύτητας που έχει, συνδέεται με τις σύγχρονες επικοινωνίες. Οπότε, το θεωρώ δεδομένο ότι θα υπάρξει επικοινωνία με όποιον τρόπο καταφέρει να βρει αυτός ο άνθρωπος. Επίσης,
θέλω να σας δώσω και άλλη μία παράμετρο, γιατί μπορεί να μην ενδιαφέρεστε όλοι για κάποιον άνθρωπο, εντάξει, και γενικότερα, να είστε μόνες ή μόνοι αυτή τη στιγμή. Να σας πω λοιπόν ότι δεν αποκλείω καθόλου το ενδεχόμενο, γιατί η κάρτα ακριβώς εξαιτίας της έκπληξης και του αναπάντεχου και της ταχύτητας κλπ. Μπορεί να αναφέρεται και σε έναν κεραυνοβόλο έρωτα, παιδιά. Οπότε, για να το δούμε λίγο και αυτό, κάτι καινούριο δηλαδή, έτσι, ο κεραυνοβόλος έρωτας δεν μπορούμε να τον αισθανθούμε για κάποιον που ήμασταν μαζί, ας πούμε. Εντάξει, τώρα λέω στην πλειοψηφία. Οπότε παίρνουμε και αυτό το ενδεχόμενο. Έχουμε 2 ζώδια, όπως σας είπα, και βλέπω ότι υπάρχουν όμως κάποια εμπόδια ανάμεσά σας. Ένα πολύ πιθανό εμπόδιο είναι ο άνθρωπος αυτός να εργάζεται πάρα πολύ, να έχει κάποιες υποχρεώσεις οι οποίες τον κρατούν ή την κρατούν πολύ απασχολημένους και δεν μπορούν να διαθέσουν το χρόνο που επιθυμούν, και γι' αυτό είναι πολύ έντονη και η έλλειψή σας, γιατί βέβαια σε έναν κεραυνοβόλο έρωτα, ναι, θέλουμε να είμαστε με τον άλλον 24 ώρες το 24ωρο. Για να δούμε τι άλλες εξελίξεις θα δούμε. Άρα σε εσάς έχω δώσει 2 κατευθύνσεις. Η μία έχει να κάνει με μία υπάρχουσα σχέση και η δεύτερη με μία καινούρια σχέση, παιδιά. Με κάτι καινούριο που έρχεται στη ζωή σας εκεί που δεν το περιμένετε. Μάλιστα. Τι έχουμε εδώ. Δύσκολη κάρτα, Και άλλη μία δύσκολη κάρτα. Και άλλη μία κάρτα, δύσκολη κάρτα επίσης. Εντάξει, από τις 3 βέβαια. Λοιπόν, ίσως εδώ το μήνυμα είναι το εξής. Ότι για να μπορέσει να έρθει αυτή η αλλαγή στη ζωή σας, θα πρέπει να αποχαιρετήσετε, συμβολικά το λέω, μία προηγούμενη κατάσταση στη ζωή σας. Έχουμε και το ζώδιο του υδροχόου εδώ και αυτό που θέλω να σημειώσω είναι το εξής. Αν αναφέρεται σε μία προϋπάρχουσα σχέση, δεν θα υπάρξει, παιδιά, αλλαγή. Δηλαδή, μπορεί να έχετε επικοινωνία με αυτόν τον άνθρωπο, μπορεί να βρεθείτε κιόλας με αυτόν τον άνθρωπο και αυτή είναι η αλλαγή που έρχεται για εσάς, αλλά δεν θα αλλάξει τίποτα επί της ουσίας. Έτσι, γιατί έχουμε εδώ πάλι εμπόδια. Για τους υπόλοιπους που δεν δεν ενδιαφερόσαστε για μία προϋπάρχουσα σχέση, το μήνυμά σας είναι ότι για να έρθει αυτό το καινούριο στη ζωή σας, αυτός ο κεραυνοβόλος έρωτας, θα πρέπει να κλείσετε έναν προηγούμενο κύκλο πόνου, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τον καθέναν και την καθεμία από εσάς. Γιατί βεβαίως όταν το μυαλό μας είναι κάπου και όλη μέρα σκεφτόμαστε αυτό το συγκεκριμένο κάπου, λογικό δεν είναι ότι όποιος και να έρθει στο δρόμο μας, ούτε χαμπάρι δεν θα τον πάρουμε. Τίποτα. Δίπλα μας να περάσει, χαμπάρι δεν θα πάρουμε. Λοιπόν, αυτά εδώ για το άνοιγμά σας και εύχομαι να έρθει η αλλαγή που εσείς επιθυμείτε. Είτε στη μία περίπτωση, είτε στην άλλη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα,
Εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε την αλλαγή που έρχεται στη ζωή σου, που την περιμένεις κιόλας. Λοιπόν, 10 σπαθί. Ξεκινάμε λίγο δύσκολα. Βέβαια πάντοτε υπάρχουν τα υπέρ και τα κατά σε όλα. Στα πάντα όλα στη ζωή μας. Σπαθιά, παιδιά, 10 σπαθί ανοίξαμε. Η πρώτη κάρτα. Η δεύτερη είναι άσο σπαθί. Και η τρίτη είναι μια εξαιρετική κάρτα, το 15άκτηνο. Κάτι έρχεται στη ζωή σας, κάτι πολύ σημαντικό εδώ βλέπω. Δηλαδή πιστεύω ότι έχει να κάνει με οικονομικά, παιδιά. Οικονομικά, επαγγελματικά, επιχειρήσεις, ακίνητη περιουσία. Έχουμε μια πραγματικά την κορυφαία κάρτα για τα οικονομικά. Λοιπόν, οπότε εντάξει, αν περιμένετε μια τέτοια αλλαγή έρχεται και με το καλό να ορίσει και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί ξεκινήσαμε όπως σας είπα λίγο ζόρικα. 10 σπαθί είναι η κάρτα που μιλά για έναν ανίποτο πόνο, τον άνθρωπο που είναι πεσμένος μπρούμητα και έχει φάει 10 σπαθιά στην πλάτη. Αυτός λοιπόν ο πόνος που μπορεί να προκληθεί μόνο από κάποιον άνθρωπο τον οποίον έχετε αγαπήσει πάρα πολύ, πλησιάζει στο τέλος του. Θα κλείσει αυτός ο κύκλος του πόνου και δεν θα τον κλείσει κανένας άλλος εκτός από εσάς. Γιατί ο άσος σπαθί εδώ σας λέει ότι όταν ξεχυλίζει το συναίσθημα, αυτό μας παραλύει και τότε πρέπει να βάζουμε μπροστά το μυαλό μας. Γιατί η δύναμη του μυαλού μας είναι τεράστια και γιατί αφήνοντας το συναίσθημα στην άκρη μπορούμε να δούμε τα πάντα κάτω από ένα διαφορετικό πρίσμα. Και να βρούμε και λύσεις εκεί που πιστεύουμε ότι δεν υπάρχουν λύσεις. Και αυτό πάρα πολύ σημαντικό. Τώρα, ένα άλλο μήνυμα, γιατί δεν αφορούν τα πάντα τα αισθηματικά, έτσι, μπορεί να είναι το εξής, ότι για κάποιο οικονομικό, περιουσιακό θέμα για το οποίο έχετε πληγωθεί πάρα πολύ, έχετε πονέσει, μπορεί να έχει να κάνει με κληρονομικά, με τα αδέρφια σας, παραδείγματος χάρη. Φαίνεται ότι αυτό το θέμα θα λυθεί, παιδιά, με τον καλύτερο τρόπο και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου πραγματικά όμως. Εδώ θα την αφήσω αυτή την υπέροχη κάρτα. Κοιτάξτε τι έχει από κάτω, παιδιά, απίστευτο. 4 πεντάκτηνα, βλέπετε πώς τα κρατάει. Το χρήμα έρχεται. Χρήμα ή ό,τι άλλο είναι, έτσι. Λοιπόν, για να δούμε. Εξελίξεις. Λοιπόν, το πιο δυνατό και πιο ωραίο άνοιγμα έχετε σήμερα. 6 μπαστούνι. Η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Και ναι, σας περιμένει μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Πολύ μεγάλη επιτυχία. Μπορεί να είναι επαγγελματικά, μπορεί να είναι προσωπικά, μπορεί να είναι στα πάντα. Δεν περιορίζεται πουθενά. Εδώ έχουμε τη δύναμη, την κάρτα της δύναμης. Και είναι πολύ λογικό βέβαια όταν κάποιος βιώνει μια πολύ μεγάλη επιτυχία στη ζωή του να νιώθει, να ξαναανακαλύπτει τη δύναμη μέσα του, η οποία ούτως ή άλλως υπήρχε, γιατί αν δεν υπήρχε, δεν υπάρχει μάλλον, έτσι, γιατί η δύναμη μας δεν χάνεται, ούτως ή άλλως δεν θα είχατε εξ αρχής καταφέρει να στεφθείτε ήρωες και νικητές. Δύναμη λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Εδώ έχουμε τον πύργο. Πάλι μεγάλη αρκάνα. Εδώ ο πύργος ξέρετε τι σας λέει. Ότι πρέπει να
αλλάξετε κάποια πράγματα στη ζωή σας. Εσείς, δηλαδή, αν ζείτε κάτι το οποίο δεν έχει πλέον τίποτε απολύτως να σας προσφέρει. Πρέπει να το σταματήσετε. Πρέπει να αντιμετωπίσετε την αλήθεια, την πραγματικότητα. Γιατί δεν ωφελεί τίποτε άλλο. Πολλές φορές ο πύργος προειδοποιεί και λέει πρόσεξε γιατί θα γκρεμιστούν τα πάντα. Βέβαια τα πάντα, ποια πάντα? Αυτά τα οποία είναι σαθρά, αυτά που δεν έχουν θεμέλια. Άρα λοιπόν, είτε διορθώνετε κάποιες καταστάσεις, είτε τις γκρεμίζετε εσείς, για να είστε και σε θέση ισχύως. Νάτι και η Βασίλισσα Κούπα. Μάλιστα, εδώ κι αν έχουμε ένα πάρα πολύ δυνατό μήνυμα. Για μένα, έτσι, εκεί πρέπει να εστιάσετε. Στο να αγαπήσετε τον εαυτό σας, παιδιά. Γιατί προσέξτε τώρα. Η κάρτα του ήρωα και του νικητή τι λέει? Λέει ότι αν εσείς μέσα σας δεν νιώθετε ότι είστε ήρωες και νικητές και αντλείτε την αξία σας από άλλους ανθρώπους ή καταστάσεις, όταν σβήσουν τα φώτα θα νιώθετε ένα τίποτα. Όταν απομακρυνθούν από κοντά σας κλπ. Άρα, αγαπάτε τον εαυτό σας, αποδέχεστε τον εαυτό σας και αυτό είναι που θα διατηρήσει αυτό το στάτους της επιτυχίας, αυτό του ήρωα. Ήρωες και νικητές είστε έτσι κι αλλιώς. Το θέμα είναι να το συνειδητοποιήσετε και να αγαπήσετε πάρα πολύ τον εαυτό σας, να τον αποδεχτείτε έτσι όπως είναι για αυτό που είναι. Εντάξει, πραγματικά έτσι σας το είπα από την αρχή, ότι έχετε το καλύτερο άνοιγμα σήμερα. Έχουμε εδώ την κάρτα του ήλιου, παιδιά. Η κάρτα του ήλιου είναι ό,τι πιο, για μένα, είναι η καλύτερη κάρτα που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Δηλαδή, ακόμα και αν αυτή τη στιγμή νιώθετε ότι όλα είναι μαύρα και άραχνα, ούτως ή άλλως έχουμε πάρα πολύ μεγάλη επιβεβαίωση ότι όλα θα πάνε όχι τέλεια, σούπερ τέλεια, υπερτέλεια. Λοιπόν, όμως αυτή τη στιγμή μπορεί να μην το νιώθετε αυτό και το κατανοώ απόλυτα. Ο ήλιος όμως έρχεται πολλές φορές όταν όλα είναι χάλια, για να μας φέρει το χαρμόσυνο μήνυμα της επιτυχίας, της χαράς, της ευτυχίας, της πολύ καλής υγείας επίσης, παιδιά. Αν ομιγέννητο κάποια από εσάς έχετε θέματα υγείας, να ξέρετε ότι θα επιληθούν με τον καλύτερο τρόπο. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ δυνατό άνοιγμα, θετικότατο. Έχουμε ανοίξει εξαιρετικές κάρτες. 10 πεντάκτηνα. Σταθερότητα, απίστευτη σταθερότητα. Αυτή η αίσθηση της ασφάλειας και της σιγουριάς που προκύπτει όταν έχουμε εξασφαλίσει την καθημερινότητά μας οικονομικά, έτσι. Λοιπόν, δεν θα πάω σε υπερβολές, αλλά το να έχουμε εξασφαλίσει την καθημερινότητά μας, αυτό μας παρέχει την αίσθηση της ασφάλειας. Θεωρώ λοιπόν ότι μία μεγάλη, τεράστια επιτυχία έρχεται στη ζωή σας και οι αλλαγές θα διαδέχονται η μία την άλλη, οι θετικές αλλαγές. Γιατί όπως σας είπα, όλες σας οι κάρτες είναι υπέροχες, ακόμα και ο πύργος, ο οποίος λέει γκρέμισε
Ό,τι είναι σαθρό, κρέμισε το, δεν έχεις λόγο να το κρατάς. Γιατί να ταλαιπωρείσαι? Αγάπησε εσένα. Λοιπόν, εδώ, να πω μερικές λέξεις κλειδιά. Επιτυχία, ευτυχία, καλή υγεία, πλούτος, προαγωγή, μπορεί να είναι σύλληψη παιδιού επίσης ή γέννηση παιδιού ή μια πολύ μεγάλη επιτυχία για κάποιο παιδί σας, χαρά, αισιοδοξία, θετική σκέψη. Ό,τι όμορφο μπορείτε να σκεφτείτε, εδώ ο ήλιος ο λαμπρός έρχεται να φωτίσει τη ζωή σας και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.